Θες να κάνουμε ο μαζί? Πες που πήγες στην Ονά. Ναι. Θέλετε να κάνετε να κάνουμε πάλι πάνω όλοι. Να κάνουμε Ο από πάνω, όχι ο από κάτω. Μη συμπληρώσαμε τη βλέπει. Ναι. Μπράβο, το μάθαμε και τώρα. Το Πες θέλω. Το ήταν πιο ωραίο, Σ' αρέσει το καλύτερο? Άλλαξε. Νιστάζεις, Έκανες μάμη και νιστάζεις. Να πάμε άλλη μια φορά το. Σ' άρεσε? Θέλει να πες το. Μαθήματα. Κάτι χτες αερεύω. Αγαλιάσαι.